Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μπομπότα με τυρί, μια συνταγή που έρχεται από πολύ παλιά. Οπότε λοιπόν πάμε να σας δείξω τη δική μου εκδοχή που είναι πολύ αφράτη και πολύ νόστιμη. Μπολ πάνω στον πάγκο. 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι ή 3 τέταρτα της κούπας. Η κούπα που θα χρησιμοποιήσω είναι το 250 ml. 3 κρόκους από 3 μέτρια αυγά. 120 γραμμάρια ελαιόλαδο ή 12 κουταλιές σούπας. 250 γραμμάρια γάλα πλήρες ή μια κούπα. Ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder ή 5 γραμμάρια. Και με ένα σύρμα ανακατεύω πάρα πολύ καλά. 150 γραμμάρια καλαμποκάλευρο ή μια κούπα. 150 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή μια κούπα. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά μέχρι να γίνει ένας χυλός. Αφού έχει γίνει χυλός, αυτό το διαφορετικό που κάνω εγώ είναι να χτυπήσω τα ασπράδια, να τα κάνω μαρέγκα, έτσι γίνεται αφράτη η μπομπότα. Σε ένα μπολ θα ρίξω τα ασπράδια από τα αυγά, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και με ένα μίξερ χτυπάω πάρα πολύ καλά μέχρι να έχουμε μια σφιχτή μαρέγκα. Πριν ρίξω τη μαρέγκα που φτιάξαμε, σε 300 γραμμάρια τυρί φέτα θα ρίξω μία κουταλιά της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις, έτσι μας βοηθάει ώστε το τυρί να μην πάει κάτω στον πάτο. Οπότε το τυρί μέσα, ανακατεύω με μια σπάτουλα και τέλος ενσωματώνω τη μαρέγκα μέσα στο μείγμα. Σε μία φόρμα 25x35 έχω βάλει λάδι στην επιφάνεια και στα πλαϊνά και καλαμποκάλευρο, έτσι δεν θα μας κολλήσει το μείγμα. Ρίχνω το μείγμα στη φόρμα, στρώνω καλά σε όλη την επιφάνεια και ρίχνω λίγο έξτρα τυρί από πάνω. Ψήνουμε στην κάτω σκάρα σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς για περίπου 40 με 50 λεπτά. Η πίτα είναι έτοιμη. Εάν σας άρεσε η συνταγή, πάτε κάτω από το βίντεο και πατήστε ένα like. Επίσης, μπορείτε να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι συνταγή θέλετε να δείτε στα επόμενα βίντεο. Για να δοκιμάσουμε, να δούμε τι φτιάξαμε. Πραγματικά είναι πεντανόστιμη, μια συνταγή από παλιά, να τη φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Οπότε φίλοι μου, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.